Γεια σας φίλες και φίλοι! Εύχομαι να είστε καλά και θέλω να σας πω ευχαριστώ που παρακολουθείτε τα βίντεο μου, γιατί τα κάνω με πολύ μεράκι και χαρά για εσάς, για να σας δείξω πώς μπορείτε να τραφείτε όσο πιο υγιεινά γίνεται. Τι θα φάμε σήμερα? Τι θα μαγειρέψουμε? Σήμερα θα μαγειρέψουμε μαυρομάτικα φασόλια. Σας αρέσουν? Θα τα φτιάξω όσο πιο υγιεινά γίνεται και θα σας δείξω τη συνταγή, για το λόγο ότι για να είμαστε υγιείς πρέπει να τρώμε όσο το δυνατόν πιο υγιεινά γίνεται, και έτσι πρέπει να προσέχουμε λοιπόν τι βάζουμε στον οργανισμό μας, έτσι. Λοιπόν, το φαγητό αυτό θα είναι και νόστιμο, γιατί όταν τρώμε η αλήθεια είναι ότι απολαμβάνουμε το φαγητό που τρώμε, έτσι δεν είναι? Θα είναι νόστιμο, αλλά πάνω απ' όλα δεν θα είναι βλαβερό. Θα είναι δηλαδή υγιεινό φαγητό. Εντάξει, και μάλιστα μη σας πω 99,5% θα είναι ζωντανό. Έτσι, για να θρέψουμε τον οργανισμό μας με όλα τα θρεπτικά συστατικά που έχει αυτό το φασόλι και τα λαχανικά που θα βάλουμε μέσα, για να είμαστε υγιείς. Να μην μας βλάψει το φαγητό, αλλά για να θρέψουμε το σώμα μας, να του δώσουμε ενέργεια και δύναμη και όχι τοξίνες και ασθένεια, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη συνταγή. Λοιπόν, όπως βλέπετε, τα μαυρομάτικα φασόλια μας είναι φυτρωμένα. Πώς θα τα κάνετε κι εσείς έτσι? Θα τα μουλιάσετε όλη τη νύχτα σε νερό και την επόμενη μέρα θα τα βάλετε σε ένα στραγγιστήρι και θα τα ποτίζετε για 3 ολόκληρες ημέρες, πρωί, μεσημέρι και βράδυ. Απλά για να έχουν μια υγρασία, για να σκάσουν μικρούλα, και έτσι τα ενεργοποιείτε και είναι ζωντανά. Τα βάζουμε να βράσουν και θα παρατηρήσετε, όπως όλα τα όσπρια, ένα μικρό αφρό επάνω στην κατσαρόλα, οπότε βγάλτε τον, αφαιρέστε τον αφρό, και λίγα φασόλια να μας ξεφύγουν δεν πειράζει. Και μέχρι να βράσουν τα φασόλια, ας ετοιμάσουμε τα λαχανικά μας. Έχω, όπως βλέπετε, 4 ντομάτες, πιπεριές, 2 καρότα, 1 λεμόνι μαϊντανό και ένα κρεμμύδι, το οποίο ξέχασα να το βάλω εδώ μπροστά, να φαίνεται. Κόβουμε τα καρότα, τα βάζουμε στο blender μαζί με τις πιπεριές. Εδώ σε αυτό το φαγητό, όπως και στο προηγούμενο που σας έδειξα με τις φακές, προτίμησα να μην βράσω τα λαχανικά μέσα στο φαγητό, αλλά να τα αφήσω ζωντανά, ομά, για να πάρουμε όλες τις θρεπτικές βιταμίνες. Αυτό το φαγητό δεν είναι σαν τα άλλα τα κλασικά που τσιγαρίζουμε το λάδι, το κρεμμύδι, το σκόρδο και βάζουμε μετά τα λαχανικά, τα τσιγαρίζουμε και εκείνα να πάρουν λίγο χρώμα και νοστιμιά. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να γίνονται νόστιμα έτσι, αλλά το θέμα είναι ότι καίγονται τα θρεπτικά συστατικά. Είναι καλύτερα να τα τρώμε ζωντανά. Είναι πολύ υγιεινά έτσι, γιατί το να τσιγαρίσουμε τα λαχανικά μας, να τα κάψουμε, είναι το αντίθετο. Το φαγητό μας δεν θα είναι υγιεινό. Όμως με αυτόν εδώ τον τρόπο, όπως με βλέπετε να κάνω τα λαχανικά στο blender και να τα ψιλοκόβω, έτσι, τις ντομάτες ας πούμε, τις ντομάτες ήθελα να τις αφήσω ψιλοκομμένες. Το φαγητό μας έχει όλα τα θρεπτικά συστατικά των λαχανικών και έτσι θρέφουμε το σώμα μας υγεία και όχι ασθένεια. Το φαγητό μας είναι υγιεινό.
Κόβω και λίγο μαϊντανό. Να το και το κρεμμύδι που σας έλεγα, είχα ξεχάσει να το βάλω μαζί με τα λαχανικά. Το κρεμμύδι το τρίβω στον τρίφτη. Και το φαγητό πραγματικά με αυτά τα λαχανικά μου σχοβολάει. Και μου αρέσει το λεμόνι πάρα πολύ, οπότε στίβω και ένα ολόκληρο λεμόνι μέσα. Όποιος αγαπάει την ξινή γεύση ας βάλει, όποιος δεν θέλει ας μη βάλει. Το λεμόνι το βάζω μαζί με τα καρότα και τις πιπεριές στο blender. Τα φασόλια βράστε τα ίσα ίσα να μαλακώσουν, μην τα βράζετε πάρα πολύ. Θέλουμε να παραμείνουν όσο πιο ζωντανά γίνεται, γι' αυτό μην τα παραβράζετε. Και θα πάρουμε ζουμάκι να βάλουμε στις πιπεριές και στα καρότα για να τα χτυπήσουμε με αυτό το ζουμί. Αυτή τη φορά δεν θα στραγγίσω τα όσπρια όπως στράγγισα τις φακές την προηγούμενη φορά, αλλά επιλέγω να κρατήσω το ζουμάκι γιατί είναι θρεπτικό. Και τώρα θα χτυπήσουμε τα λαχανικά μας που είναι στο blender. Θα τα προσθέσουμε μέσα στο φαγητό και θα ανακατέψουμε. Ανακατέψτε καλά και αν σας αρέσει ο δυόσμος προσθέστε λίγο δυόσμο, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η μυρωδιά του. Γενικά μπορείτε να βάλετε τα δικά σας μπαχαρικά, της δικής σας αρεσκίας. Πρόσθεσα και λίγο αλάτι για να δώσω λίγη γεύση παραπάνω. Όσο λιγότερο αλάτι τρώτε, τόσο το καλύτερο. Πραγματικά μου σχοβολάει η κατσαρόλα, Και πάμε να φάμε! Δοκιμάστε αυτή τη συνταγή, είναι πραγματικά υπέροχη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε ως εδώ και αν θέλετε κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε like,
πατήστε το κουδουνάκι, μην ξεχάσετε, για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις, γιατί θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο με υγιεινό μαγείρεμα και συμβουλές υγείας. Να είστε καλά, γεια σας!